Ταξιδέψουμε. Πάμε να ταξιδέψουμε αυτή τη φορά και θα πάμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο τόπο. Πάμε στη λίμνη Τριχονίδα. Η λίμνη Τριχονίδα είναι η μεγαλύτερη ελληνική λίμνη και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ και για την πρόσκληση και για τη φιλοξενία την οποία δεχθήκαμε εμείς εκεί. Δεν θα μιλήσω, δεν θα πω κάτι παραπάνω. Νομίζω το βίντεο και η εικόνα λέει πάρα πολλά πράγματα. Η Αιτωλοκαρνανία έχει νερά. Είναι ένα ερώτημα. Λοιπόν, σας λέω ότι από εκεί είναι ο Αχελώος. Εδώ όμως είναι η δικιά τους θάλασσα. Είναι η λίμνη Τριχονίδα. Θα πάμε μια βόλτα και θα πάμε να σας δείξουμε, να γνωρίσουμε παρέα την λίμνη της Τριχονίδας. Εδώ ήρθαμε. Φεύγουμε όμως από εδώ, πάμε μέχρι το Αγρίνιο. Στο Αγρίνιο θα μάθουμε τους μύθους και τους θρύλους που έχουν να κάνουν με αυτή τη λίμνη. Στη συνέχεια θα μας δείτε να είμαστε εδώ και να κάνουμε τη βόλτα μας και να δούμε το παρόν και το μέλλον της λίμνης Τριχονίδας. Για μας τους Τριχόνιους η Τριχονίδα είναι το πέλαγος της Αιτωλίας. Είναι η υδάτινη καρδιά της Αιτωλίας. Γύρω από αυτήν μπλέκονται η ιστορία και οι μύθοι και φτάνουν μέχρι το βάθος του χρόνου. Φτάνουν μέχρι την εποχή των Κουρίτων, που ήταν ένα ελληνικό φύλο πριν από τους Αιτωλούς και για κάποιο χρονικό διάστημα συμβίωσαν κιόλας. Συνδέεται δηλαδή η Τριχονίδα με την εποχή της αργοναυτικής εκστρατείας ακόμη, στην οποία έλαβε μέρος ο Μελέαγρος, ο γιος του Ινέα και της Αλθέας, της κόρης του Θέστιου, που ήταν Κουρίτης. Αυτό σημαίνει ότι η Τριχονίδα έχει μια μεγάλη ιστορία και μια μεγάλη μυθολογία πίσω της, που φτάνει μέχρι τις μέρες μας για να κατασκευαστεί και με τον τρόπο που ο καθένας από το λαό μπορεί να την προσεγγίσει. Ο βασικός μύθος είναι η ίδια η Τριχονίδα, διότι υπέχει μια θέση θεάς απέναντι στην αισθητική όλων των ανθρώπων γύρω από αυτήν, και θα έλεγα και λατρείας ακόμη. Στη θέση της ήταν μια αρχαία πόλη που βυθίστηκε. Είπα δεν ευσταθεί διότι η λίμνη έχει ηλικία 3 εκατομμυρίων ετών. Γύρω από την λίμνη υπήρχαν 17 αρχαίες αιτωλικές πόλεις και κάθε μία από αυτές έχει το δικό της μύθο. Έναν από αυτούς πάλι ενδεικτικά θα πω για το τέρας της Τριχονίδας, το οποίο δεν είναι πια γνωστό, έχει ξεχαστεί, αλλά υπάρχει δημοσίευμα του 1898 στην εφημερίδα Άστη των Αθηνών, όπου καταγράφεται μια ολόκληρη επιχείρηση για να σκοτώσουν το τέρας σε κάποιο μέρος της λίμνης που δεν προσδιορίζεται πού ακριβώς. Έμοιαζε, λέει, με ένα γιγάντιο βάτραχο και είχε βρυχυθμό λιονταριού. Για τους Αιτωλούς είναι το πέλαγος της Αιτωλίας, έτσι το λένε. Για όλους αποτελεί την καρδιά της Αιτωλίας. Αυτό όμως έχει πάρα πολλές διαστάσεις. Δεν έχει μόνο να κάνει με την ομορφιά της, στην οποία αναφέρθηκαμε, ούτε με τη μυθολογική της διάσταση, αλλά έχει να κάνει με όλα όσα συνδέονται με τον υδάτινο πλούτο της Αιτωλοκαρνανίας, ακόμη και με το γεγονός ότι κάποτε μέσω του Αχελώου υπήρχε επικοινωνία με τη θάλασσα. Αυτό αποδεικνύεται και από την Αθερίνα, η οποία είναι αφρόψαρο της θάλασσας και που υπάρχει μόνο στην Τριχονίδα, και από άλλα ακόμη είδη ψαριών, όπως το λαβράκι επίσης. Αυτό σημαίνει ότι η Τριχονίδα έχει μια τεράστια δυνατότητα σε αναπτυξιακό επίπεδο και σε επίπεδο παραγωγικό. Στα χρόνια της κατοχής η Τριχονίδα έθρεψε ολόκληρους τους πληθυσμούς γύρω από αυτήν. Δεν έχουμε σήμερα αυτήν την αξιοποίηση της Τριχονίδας και θεωρώ ότι μαζί με αυτά, μαζί και τα μυθολογικά και τα ιστορικά που τη συνοδεύουν, θα μπορούσε πράγματι να αποτελέσει τον πυρήνα μιας οικονομικής ανάπτυξης. Από το παρελθόν, τους μύθους και τους θρύλους, πάμε στο παρόν και στο μέλλον. Πάμε στην πραγματικότητα και να δούμε και το αύριο, Δήμαρχε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το παρόν. Λίμνη σημαίνει και ψάρια. Έχει ψάρια. Πολλά. Για πες θα μας τι έχει, πολλά. Τι υπάρχει, τι χάνεται. Καταρχάς να πούμε ότι το Αγρίνιο και ο Δήμος Αγρινίου δεν βλέπει θάλασσα, έχουμε όμως πέλαγο.
πέλαγο το λένε οι παλιοί, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο, λες και είναι ένα πέλαγο στη θάλασσα. Και όπως καταλαβαίνετε, ήταν πηγή ζωής για τους κατοίκους των γύρω περιοχών. Για πάρα πολλά χρόνια οι κάτοικοι των περιοχών ζούσαν από τη λίμνη και κάποιοι συνεχίζουν ακόμα, αλλιεύουν. Η λίμνη είναι γεμάτη ψάρια εξαιρετικής αξίας. Η αθερίνα της λίμνης Τριχονίδας είναι ένα εξαιρετικό έδεσμα, η τσουρούκλα, η δρομίτσα και άλλα είδη. Ομολογώ, Δήμαρχε, ότι εκτός από την αθερίνα τα υπόλοιπα δεν τα ξέρω. Δεν τα γνωρίζετε γιατί είναι ψάρια του γλυκού νερού. Στην Ελλάδα δεν έχουμε τις μεγάλες λίμνες και δεν έχουμε και την τύχη να έχουμε λίμνες τόσο μεγάλες και τόσο καθαρές και επομένως να έχουν μέσα τους ζωή, πραγματική ζωή και διάφορα είδη ψαριών που ζουν στο γλυκό νερό. Χρησιμοποιώ πάλι τη λέξη ζωή. Είναι πηγή ζωής τώρα ή έχει προοπτικές να γίνει μια μεγάλη πηγή ζωής για τον τόπο σας? Κοιτάξτε να δείτε, πιστεύω ότι μπορούν να γίνουν και άλλες δράσεις γύρω από την Τριχονίδα. Και όχι μόνο να υπάρξει ανάπτυξη από την αλλιεύσή της. Η αλλιεύσή της μπορεί να φτάσει μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και πέρα, όπως βλέπετε, είναι ιδιαίτερο φυσικού κάλους περιοχή. Έχει καταφέρει να μείνει για πολλούς λόγους καθαρή. Είναι ένα υδραυλικό μοντέλο. Είναι η Τριχονίδα, μεγαλύτερη λίμνη της χώρας, η Λυσιμαχία, που είναι η στάθμη της λίγο χαμηλότερη και ενώνονται μεταξύ τους, και τελικά όλα αυτά τα νερά καταλήγουν στο Ραχελό. Αυτό σημαίνει το πλεονέκτημα της υψομετρικής διαφοράς είναι ότι δημιουργείται ένα είδους αυτοκάθαρσης της λίμνης. Βοηθάει στο να είναι καθαρή. Πάρα πολύ. Έχουμε ξεκινήσει να λύσουμε κάποια ζητήματα που είχε η Τριχονίδα, δηλαδή ο καθαρισμός της όχθιας παρόχθιας ζώνης που έγινε από την από εδώ πλευρά και συνεχίζουμε στην απέναντι, θα καθορίσει και τις χρήσεις γης. Άρα, τι δραστηριότητες μπορούν να γίνουν και σε ποιο σημείο κοντά στη λίμνη. Αυτό είναι κάτι που είναι πολύ βασικό αν θέλουμε να προχωρήσουμε και κάποιοι άνθρωποι να επενδύσουν. Γιατί έχουν γίνει σημειακά διάφορες επενδύσεις μέσω των προγραμμάτων Leader. Αυτά τα σημεία θα πρέπει να ενωθούν μεταξύ τους. Είτε θα ενωθούν μέσω του νερού, είτε θα ενωθούν από έναν παράκτιο δρόμο ήπιας κυκλοφορίας. Με ποδηλατών υπάρχουν προτάσεις γι' αυτό. Εμείς έχουμε σχεδιάσει και μέσω του προγράμματος τουριστικής ανάπτυξης, αλλά και μιας περιβαλλοντικής μελέτης που ετοιμάζεται από την περιφέρεια. Έχω κάνει πρόταση για μια ολοκληρωμένη χωρική επένδυση, δηλαδή ένα στρατηγικό σχέδιο για την ανάπτυξη αυτών των περιοχών. Είναι εξαιρετικής ομορφιάς. Όσοι έρχονται και τα βλέπουν, θεωρούν ότι είναι ένας κρυμμένος θησαυρός. Και αυτό είναι πραγματικότητα, γιατί το βλέπω κι εγώ. Γι' αυτό και το σλόγγαν μας, το τουριστικό, είναι Discover Us. Ανακαλύψτε μας, γιατί πρέπει να ανακαλυφθούν ομορφιές που είναι διαφορετικές από άλλες σημεία της Ελλάδος. Είναι ένας εσωτερική γη. Δεν είναι αυτό το θάλασσα και ήλιος. Είναι η λίμνη με τις ιδιαιτερότητες της, οι ορεινοί όγκοι, οι οποίοι είναι καταπληκτικοί, και βέβαια εδώ γίνονται διάφορες δραστηριότητες. Υπάρχουν ιστιοπλοεία, wakeboard και σκι, αθλητισμός. Υπάρχουν τώρα. Γίνονται ήδη. Ναι. Και βέβαια η λογική μας είναι να τα αναπτύξουμε, αναπτύσσοντας όλο αυτό το δίκτυο γύρω-γύρω από τη λίμνη. Αυτό το σχέδιο ανάπτυξης που μας περιγράψατε, σε τι βάθος χρόνου είναι? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό θέλει μια συστηματική δουλειά. Έχουμε ξεκινήσει, σας είπα, καθορίζουμε την όχθια παροχθία ζώνη. Από την από εδώ πλευρά έγινε, από εκεί συνεχίζεται στην απέναντι πλευρά της λιμνής. Πρέπει να μπει και ο Δήμος Θέρμου, γιατί ένα κομμάτι ανήκει στο Δήμο Θέρμου. Έχουμε λύσει με τον Δήμαρχο, είναι και σε αυτό σύμφωνος. Δεν έχετε τίποτα αντιδικίες, αυτό όχι, όχι, είναι ξεκαθαρισμένα τα πράγματα και δεν μπαίνουμε σε τέτοια ζητήματα, δόξα τω Θεώ. Πρέπει να συνεχίσουμε όμως με μια ειδική περιβαλλοντική μελέτη που την έχει αναλάβει η Περιφέρεια. Εμείς κάνουμε το αναπτυξιακό πλάνο και το τουριστικό και βέβαια. Το κύριο είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει μια στρατηγική χρηματοδότησης. Αυτή που σας λέω, η ολοκληρωμένη χωρική επένδυση, είναι εργαλείο του ΕΣΠΑ αυτό. Στην επόμενη προγραμματική περίοδο, σε αυτή την προγραμματική περίοδο, είχαμε αστική ανάπλαση στο Δήμο Αγρινίου, επειδή είναι μεγάλος Δήμος και αφορούσε το κεντρικό κομμάτι. Έχω ζητήσει λοιπόν στις προτάσεις και συμφωνεί και η Περιφέρεια ότι πρέπει να βρούμε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο αρκετών χρημάτων για να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε αυτή την πραγματικά πηγή ζωής. Αυτά περνάνε μέσα από ευρωπαϊκά κονδύλια. Βέβαια. Πάντα έτσι. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν άλλοι είδες κονδύλια. Μόνο τα ευρωπαϊκά. Εσείς τα ξέρετε καλύτερα από μένα, εσείς είστε ο Δήμαρχος. Ωραία. Κάτι μου είπατε. Αυτά που μου είπατε έχουν καταγραφεί. Μπορεί να ξανάμαστε εδώ.
Φυσικά. Και να ξαναπάμε τη βόλτα μας. Εννοείται. Και να δούμε αν αυτά που μας είπατε τελικά έχουν γίνει και πράξη. Είναι το μεγάλο στοίχημα μας.